Ο άνθρωπος έχει κάτι μοναδικό. Μπορεί να προκαλέσει ταλαιπωρία και πόνο στον εαυτό του με στόχο την υπέρβαση. Κάνουμε σχέσεις διαπροσωπικές για να απολαύσουμε σχέσεις οικειότητας. Ταυτόχρονα όμως, όταν αυτή είναι η πρόθεσή μας για να δημιουργήσουμε σχέσεις, βιώνουμε μαζί την ενοχή της συλλογικής συνείδησης, ώστε αυτή η ενοχή να προστατεύσει την ομάδα την οποία έχουμε δημιουργήσει για να βιώσουμε αυτές τις σχέσεις οικειότητας. Η ενοχή λοιπόν πολλές φορές και η σκληρότητα και η πίεση πάνε μαζί, επειδή το ανήκειν ως επιθυμία για οικειότητα είναι πιο ψηλά από την ελευθερία μέσα σε μια συλλογική συνείδηση μιας ομάδας. Μπορούμε όμως να συνδεθούμε πιο βαθιά με τους άλλους, αλλά τότε συνδεόμαστε μέσα από τη θλίψη και τον πόνο και ο κανόνας είναι η ενσυναίσθηση, η συμπόνια και η ελευθερία στις σχέσεις, με κόστος όμως την οικειότητα. Καθώς ο πόνος και η θλίψη είναι αντίθετα στην πραγματική μας φύση, ο νους μας τα θεωρεί απειλητικά, τα πολεμά με κάθε τρόπο και αντιστέκεται με όλη του τη δύναμη να έρθει σε επαφή με αυτά. Είναι κάτι που μόνο έχοντας πραγματικά μια πνευματική συνείδηση μπορείς να το κάνεις. Και τότε αυτό μπορεί να σε κάνει να αγγίξεις το πραγματικό βάθος του να είσαι μέλος της ανθρωπότητας ως όλων.